Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε μία ακόμα εκπομπή του 7 ημέρες σινεμά και σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε κάποιους σκηνοθέτες των οποίων τα έργα θα τα δούμε και όσοι είχαν τη χαρά δηλαδή τα έχουν ήδη δει στο 8ο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Πελοποννήσου. Οι προβολές έγιναν σε διάφορες πόλεις, σε ολόκληρη την Πελοπόννησο και σήμερα λοιπόν εμείς θα έχουμε κάποιες συνδέσεις για να μας μιλήσουν ήδη οι σκηνοθέτες για τα έργα τους και το κίνητρο που τους έκανε να αναλάβουν τις συγκεκριμένες θεματολογίες. Οπότε πάμε να περάσουμε στην πρώτη μας σύνδεση. Ο κάθε άνθρωπος που γνωρίζουμε στη ζωή μας είναι ένα ταξίδι. Ένα εγκόμιο στη φιλία από έναν άγγελο αμαρτωλό. Ο κάθε άνθρωπος που γνωρίζουμε στη ζωή μας είναι ένα ταξίδι και πολλές φορές νιώθουμε από την αρχή αν θα ταξιδέψουμε μαζί του στην πρώτη θέση ή χωρίς αποσκευές και με άδειες τσέπες. Ο Αλέκος Ζούκας είναι ένας άνθρωπος ιδιαίτερα αγαπητός, γλεντζές και ταυτόχρονα βαθιά στοχαστικός που δύσκολα ξεχνάς αν τον γνωρίσεις. Στην ταινία, τα ταξίδια του Αλέκου με τους φίλους του και τον σκηνοθέτη στην Πυρσόγειανη εναλλάσσονται με τις εκμυστηρεύσεις του από την εμπειρία του με τον καρκίνο και ο ίδιος αντιμετωπίζεται σαν λογοτεχνικός ήρωας. Η αλήθεια του ίδιου, του ταξιδιώτη. Μια θλιμμένη σκέψη που χορεύεται. Η βιοψία ήταν θετική. Η λέξη θετική διαβάζεται συλλαβιστά για να προλάβω να φυλαχτώ από το χτύπημα. Από την τελευταία συλλαβή που πετάγεται σαν στιλέτο. Η κλεψίδρα άρχισε το μέτρημα. Οι αρρώστιες όλες είναι σαν τον πόλεμο. Ο καρκίνος είναι εμφύλιος πόλεμος. Πώς τελειώνει ένας δρόμος? Είναι η ζωή που τελειώνει. Να αφυπνίσεις αυτές τις δυνάμεις, τις σωτήριες που κουβαλάει ο κάθε άνθρωπος μέσα του και λέει όχι, εγώ ανήκω εκεί, θα επιστρέψω. Λοιπόν, τίτλος του ντοκιμαντέρ είναι «Η Οφειλή» και λέτε για έναν άγγελο αμαρτωλό και έναν άνθρωπο ο οποίος είναι, έτσι όπως τον κατανόησα εγώ τουλάχιστον, η χαρά της ζωής και αυτός που θέλει να ρουφήξει τη ζωή και να δράξει την ημέρα. Εγώ θέλω να ρωτήσω, πώς προέκυψε αυτή η έμπνευση και είμαι σίγουρη, τουλάχιστον έτσι εικάζω, ότι έχετε γνωρίσει έναν τέτοιον άνθρωπο στη ζωή σας. Ή αν όχι, από πού τον εμπνευστήκατε? Κοιτάξτε, αυτή η ταινία είναι μία, εκτός των άλλων, είναι και μία προσωπική εκκρεμότητα που είχα πολλά χρόνια, γιατί το κυρίως υλικό έχει γυριστεί ένα μέρος του το 2004 έως 2008 και ένα δεύτερο μέρος του το 2012. Υπήρχε αυτό το υλικό, είχε τραβηχτεί σαν ενθύμιο και αφορούσε τη σχέση που είχα με ένα πολύ καλό φίλο, τον Αλέκο τον Ζούκα. Ο άνθρωπος αυτός, κάναμε αρκετές βόλτες μαζί, αρκετή παρέα, γευθήκαμε αρκετά πράγματα μαζί και κάποια στιγμή αισθάθηκα την ανάγκη μέσα στον εγκλεισμό και στην πανδημία να τελειώσω με αυτή την εκκρεμότητα, κάτι να κάνω. Και βγήκε η ταινία «Οφειλή». Πραγματικά είναι μια χαρισματική μορφή ο Αλέκος, μια πολύ δυνατή και χαρισματική μορφή και η ταινία τον αντιμετωπίζει σαν λογοτεχνικό ήρωα. Δεν σας λέω καμία πληροφορία περισσότερο τι δουλειά έκανε, τι το ένα, τι το άλλο. Δεν υπάρχει κανείς που να μιλάει για αυτόν τον άνθρωπο με στην ταινία. Μόνο υπάρχει μια σύνθεση, μια σεναριακή σύνθεση αυτών που, των στοιχείων που είχα καταφέρει και θα προλάβει να τραβήξω. Κατά τα άλλα αντιμετωπίζεται σαν λογοτεχνικός ήρωας και μη σας μπερδεύει η έννοια του ντοκιμαντέρ. Συχνά, για να γίνω πιο κατανοητός, κάνω μία αναφορά στο Ζορβά του Καζαντζάκη.
Αυτοί γνωριστήκανε περίπου 30 χρόνια πριν γράψει το βιβλίο ο Καζαντζάκης. Και όταν του είπαν ότι ο φίλος του Ζορμπάς πέθανε, λέει, καλά, εγώ θα τον κάνω θάνατο. Και αρχίζει και γράφει το μυθιστόρημα. Εκεί μέσα, αυτό που ο θεατής, που ο αναγνώστης εισπράττει, είναι σε μεγάλο βαθμό τι κομμάτια του χαρακτήρα και της προσωπικότητας του Ζορμπά συγκίνησαν τον ίδιο του συγγραφέα. Ένα καλαμαρά, να το πω έτσι, γλυκά. Αυτά τα κομμάτια που τον άγγιξαν και που δώσανε μαθήματα ζωής ή ήταν ένα λυτρό ζωής για τον ίδιο τον Καζαντζάκη, αυτά αποδίδουμε στο βιβλίο. Όλα τα υπόλοιπα στοιχεία που αφορούν τον Ζορμπά δεν ενδιαφέρουν τον αναγνώστη. Mm-hmm. Είτε που γεννήθηκε, είτε πώς ήταν τα παιδιά του, είτε αν πέθανε ή δεν πέθανε, αν είχε μεταπτυχιακά, λέμε τώρα. Έτσι. Με παρόμοιο τρόπο είναι και η αντιμετώπιση του Αλέφου του Ζούκα, του φίλου, στην Οφίλη. Άρα, το νόημα, αυτό που θέλετε να μας μεταδώσετε με δύο λέξεις, εν τέλει, μέσα από τη σκηνοθετική σας ματιά. Είναι πολύ δύσκολο να πεις δύο λέξεις. Απλά θα χρησιμοποιήσω μία φράση που είναι και στην αρχή της ταινίας και λέει το εξής. Ότι ο κάθε άνθρωπος που γνωρίζουμε στη ζωή μας είναι ένα ταξίδι. Και πολλές φορές από την πρώτη στιγμή νιώθαμε αν θα ταξιδέψουμε μαζί την πρώτη θέση ή χωρίς αποσκευές και με άλλες τσέπες. Αυτό το πράγμα μην το ξεχνάμε, ότι η κάθε συνάντηση εν δυνάμει μπορεί να βγάλει εξαιρετικά πράγματα και πολύ απρόβλεπτες στιγμές. Αρκεί να είμαστε διαθέσιμοι να μπορούμε να αφαιθούμε και να μπορούμε να το ζήσουμε αυτό το πράγμα. Και όταν ένας φίλος καλεί, όπως στο Καζαντζάκη στο τέλος του Ζορμπά, του λέει, έλα να δεις μια πολύτιμη πέτρα που βρήκα, ας έχουμε κλιματότητα να πηγαίνουμε, ας παίρνουμε την απόφαση να πηγαίνουμε. Δεν θα χάσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ μαζί μας και μας είπατε δύο λόγια και τη δική σας ματιά πάνω στο ντοκιμαντέρ και σας εύχομαι πάντα να είστε δημιουργικός και με επιτυχίες καλλιτεχνικές. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Δεν ξέρω πόσο σαφής ήμουν με την ταινία, έτσι, αλλά είναι λίγο πρόβλημα να μιλάς για ένα Άγγελο Αμαρτωλό. Δεν πειράζει. Ο κάθε θεατής σας το μεταφράσει κιόλας και με το δικό του πρίσμα, γιατί έχει και αυτό σημασία και στον κινηματογράφο και στο θέατρο, κατά τη γνώμη μου. Ήθελα δύο λόγια και από εσάς, σαν δημιουργός, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Θα πάμε στη μεζιτέρα, θέλω. Και πού είναι η μεζιτέρα? Το πορτρέτο δύο αυτοοργανωμένων εκπαιδευτικών εγχειρημάτων προσχολικής ηλικίας, τα οποία χρησιμοποιούν συνδυασμό εναλλακτικών εκπαιδευτικών μεθόδων. Το μικρό δέντρο στη Θεσσαλονίκη λειτουργεί με βάση τις αξίες της ελευθεριακής εκπαίδευσης και της βιωματικής μάθησης. Ενώ στο σχολείο του δάσους, ο μικρός Δουνιάς στη Λέσβο, κάθε μέρα παιδιά ντόπιων και προσφύγων παίζουν και μαθαίνουν μαζί στη φύση. Πολύ βροχή, παράνα, πολύ βροχή. Πώς φαίνεται η οικογένεια να είναι εδώ πέρα? Είναι όλα σκοτεινά, και φαίνονται εδώ πέρα. Χτύπησε καμπανάκι, αλήθεια. Καλημέρα. Σήμερα λοιπόν είναι Πέμπτη, αλλά δεν έχουμε γράψει ποιος θα κάνει συντονισμό ή ποια θα κάνει συντονισμό. Καλημέρα! Η προσχολική ηλικία και η κάθε ηλικία είναι αυτοδύναμη και σημαντική
την ώρα που είναι, στο παρόν της. Γιατί ένα λιώτικο σχολείο, γιατί θέλουμε μια λιώτικη κοινωνία. Από εκεί ξεκίνησε το μικρό δέντρο. Ιδανικά φαντάζομαι μια κοινωνία που δεν θα χρειάζεται πια τα σχολεία. Ντοκιμαντέρ με τίτλο «Μία όμορφη μέρα». Αφενός ένας πάρα πολύ αισιόδοξος τίτλος. Και ένα θέμα το οποίο αφορά στην εκπαίδευση μιας πολύ συγκεκριμένης κατηγορίας παιδιών. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω ποιο ήταν το κίνητρο, το καλλιτεχνικό σας, ώστε να σκηνοθετήσετε ένα τέτοιο ντοκιμαντέρ με μία τέτοια θεματολογία. Ναι, κοιτάξτε, η εκπαίδευση με ενδιέφερε πάντα σαν θέμα. Δεν μου άρεσε το σχολείο όταν ήμουν μικρός, για να πω την αλήθεια. Και όταν τελείωσα το σχολείο, άρχισα ουσιαστικά να μαθαίνω πράγματα και να μου αρέσουν πράγματα που στο σχολείο δεν μου άρεσαν. Και μετά έκατσα και σκέφτηκα ότι προφανώς έφυγε ο τρόπος με τον οποίο γινόταν το μάθημα στο σχολείο. Οπότε γενικά παρακολουθούσα τα θέματα της εκπαίδευσης καιρό. Δεν ήμουν όμως ειδικός, ούτε σπούδασα κάτι πάνω σε αυτό. Συγκεκριμένα με αυτές τις μεθόδους ήρθα σε επαφή μέσω δύο φίλων που είχα. Βασικά οι δύο από τις τρεις κοπέλες, από τις τέσσερις, συγγνώμη, κοπέλες του μικρού δέντρου, ήταν φίλες μου από παλιά. Και έτσι άρχισα να μαθαίνω μέσω αυτών για αυτά τα συγκεκριμένα θέματα. Και μία μέρα πήγα και επισκέφτηκα το σχολείο τους που άνοιξαν στη Θεσσαλονίκη και σκέφτηκα ότι θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα να κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ με αυτό το σχολείο. Ταυτόχρονα, μάλλον παράλληλα, και ο συνεργάτης μου, ανεξάρτητα από μένα, επίσης φίλος με τις κοπέλες και φίλος δικός μου, είχε επισκεφτεί το σχολείο και κάπως είπαμε ότι θα μπορούσαμε να το κάνουμε μαζί. Άρα το κίνητρο και όλη η έμπνευση προέκυψε βιωματικά, επειδή είχατε φίλες τις κοπέλες που ήταν δασκάλες, οπότε το ζήσατε κι εσείς μέσα από τα μάτια τους. Σας το μεταφέρανε, φαντάζομαι. Και μετά πήγατε και το είδατε διαζώσεις. Ναι, ναι, ακριβώς. Και όσον αφορά το άλλο σχολείο στη Λέσβο, το μικρό Ντουνιά, έτυχε να έρθει στα χέρια μου ένα υλικό σε μια δουλειά μοντάζ που είχα, να δω κάποια πλάνα από αυτό το σχολείο και είπα θα μπορούσε να συμμετέχει και αυτό το σχολείο στην ταινία και μετά έμαθα, αφού ήρθα σε επαφή μαζί τους, ότι ήδη είχαν επαφή μεταξύ τους τα δύο σχολεία, οπότε κόλλησε πολύ ωραία στην ταινία. Οπότε, επειδή είναι και ένα και συγκινητικό και ευαίσθητο θέμα μέσα από την εκπαίδευση, γιατί μιλάμε για μικρά παιδιά, τι θα θέλατε να πάρει ένας θεατής πίσω στο σπίτι, σαν τροφή για σκέψη, αν θέλετε? Ναι. Θεωρώ ότι η ταινία έχει ίσως δύο θέματα, τα οποία είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους. Το ένα είναι το θέμα της αυτοοργάνωσης, γιατί αυτά τα δύο εγχειρήματα είναι αυτοοργανωμένα. Το οποίο, ας πούμε, σαν μήνυμα, έτσι προσωπικά, έτσι πως το ρωτήσατε, είναι ότι όταν κάτι σου φαίνεται δύσκολο ή ακατόρθωτο, ότι μπορείς να το πετύχεις με πολλή προσπάθεια, ακόμα και ανεξάρτητα, χωρίς στήριξη από κάπου, δηλαδή με πολλή δουλειά και πολλή προσπάθεια.
Και το άλλο το κομμάτι είναι το θέμα της εκπαίδευσης, ότι μπορείς να μάθεις με άλλο τρόπο στα παιδιά κάποια πράγματα και είναι πολύ συνδεδεμένο το θέμα, είπα, γιατί ένα από τα βασικά πράγματα που μαθαίνουν τα παιδιά σε αυτά τα σχολεία είναι να είναι ανεξάρτητα. Οπότε, ας πούμε, ίσως να θέσεις τις βάσεις για να μπορείς μετά να κάνεις κάτι αυτοργανωμένο ή εν πάση περιπτώσει. Ήθελα να πω επίσης κάτι πολύ σημαντικό, πιστεύω, ότι δεν είναι μόνο ο τρόπος που μαθαίνουν τα παιδιά σε αυτά τα σχολεία, αλλά και το τι μαθαίνουν. Δηλαδή, πέρα από το να είναι ανεξάρτητα και να μαθαίνουν διάφορες γνώσεις, ας πούμε, ένα βασικό που μαθαίνουν είναι την έννοια της αλληλεγγύης, της βοήθειας προς τον συνάνθρωπο κτλ. Και όχι τόσο μάλλον καθόλου τον ανταγωνισμό που συνήθως προωθείται, ακόμα δηλαδή και με έναν σωστό τρόπο διαπαιδαγώγησης, μπορείς να μάθεις στα παιδιά λάθος πράγματα, να το πω έτσι. Οπότε έχει σημασία και το περιεχόμενο. Άρα, συνοψίζοντας, θέλετε ο εκάστοτε θεατής να αποκτήσει έναν γόνιμο προβληματισμό, ίσως έναν γόνιμο προβληματισμό που να αφορά πιο πολύ τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς, αντιλαμβάνομαι εγώ, γύρω και από το σύστημα το εκπαιδευτικό, την ανανέωσή του και την εστίασή του σε αξίες που δεν έχουν μέχρι σήμερα το βάρος και την αξία που πρέπει. Μια παραπάνω ανθρωπιά, δηλαδή, μέσα από ένα διαδραστικό τρόπο εκπαίδευσης σύγχρονο. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι. Θα μπορούσα να το πείτε και έτσι. Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι... Το σύστημα όντως έχει πολλά προβλήματα. Με ακούτε? Ναι, σας ακούω, παρακαλώ. Ναι. Το σύστημα έχει όντως πολλά προβλήματα, αλλά μέσα ακόμα και στη δημόσια, στον χώρο της δημόσιας εκπαίδευσης υπάρχουν πολλοί δάσκαλοι και καθηγητές που προσπαθούν και με εναλλακτικούς τρόπους, αλλά και το περιεχόμενο της διαπαιδαγώγησης να είναι τέτοιο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι δεν είναι μόνο αυτά τα σχολεία, είναι και διάφοροι άνθρωποι που δουλεύουν σε οποιοδήποτε είδος εκπαίδευση που προσπαθούν πραγματικά και για παράδειγμα και εγώ που εντάξει πιστεύω ότι τώρα είναι κάπως καλύτερα τα πράγματα τουλάχιστον όσον αφορά τους τρόπους διαπαιδαγώγησης, αλλά θέλω να πω ότι και εγώ, εντάξει, λέω δεν μου άρεσε το σχολείο, το σύστημα έχει προβλήματα, το ένα το άλλο, αλλά θυμάμαι δασκάλους και καθηγητές που μου δώσανε κάτι πέρα δηλαδή από την καθαρή γνώση, το οποίο το κουβαλάω ακόμα και χαίρομαι γι' αυτό. Οπότε αυτό, υπάρχουν και εξαιρέσεις, να το πω έτσι, ανθρώπων που πραγματικά κάνουν καλή δουλειά και στο δημόσιο σχολείο. Πάντα νομίζω υπάρχουν εξαιρέσεις και πάντα θα υπάρχουν. Το ζήτημα είναι να γίνεται μια προσπάθεια ακμής και ανανέωσης του υπαρχόντος εκπαιδευτικού συστήματος και γενικότερα και μια προσπάθεια να γινόμαστε κι εμείς καλύτεροι σαν άνθρωποι, σαν εκπαιδευτικοί, σαν γονείς. Και οπότε θεωρώ ότι θα το πετύχει το ντοκιμαντέρ σας το στόχο αυτό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά. Θα ήθελα να πω... Θέλετε να προσθέσετε, παρακαλώ. Ναι, επειδή είπατε, ξέρεις, γονείς, καθηγητές και τα λοιπά, ότι είναι πολύ βασικό να ακούσουμε τα ίδια τα παιδιά τι έχουν να μάθουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μάθουμε κι εμείς μέσα από τα παιδιά πώς να φερόμαστε στα παιδιά, να φερόμαστε ισότιμα, όχι, δηλαδή, είναι τα παιδιά είναι απλά μικροί άνθρωποι, δεν είναι μη άνθρωποι ακόμα. Είναι ολοκληρωμένοι άνθρωποι, απλά είναι διαφορετικοί από εμάς, άλλης ηλικίας κτλ. Οπότε πρέπει πραγματικά να τα σεβαστούμε και να ακούσουμε τι έχουν να μας πούνε. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και σας εύχομαι πάντα να είστε δημιουργικός και να έχετε μία πρόοδο καλλιτεχνική σε ό,τι και αν κάνετε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.
Γιατί κάποιος επιλέγει να εργαστεί σε επαγγέλματα που σχετίζονται άμεσα με το θάνατο και τις τελετουργίες του? Εξερευνώντας το ιστορικό πρώτο νεκροταφείο της Αθήνας, 5 εργάτες του θανάτου μας ταξιδεύουν στη μοναδική τους ζωή και μας βοηθούν να θέσουμε τον θάνατο υπό έλεγχο. Εγώ όταν έμπαινα μέσα στο νεκροταφείο από παιδί, δεν έβλεπα τάφους. Γλυπτά έβλεπα, αγάλματα έβλεπα, ζωντανούς έβλεπα. Έβλεπα αγάπη. Εγώ, καθώς διάβαζα περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες για τη θεματολογία του συγκεκριμένου ντοκιμαντέρ, να πω ότι ενθουσιάστηκα. Είναι ένα θέμα το οποίο ίσως είναι ταμπού. Ίσως δεν μας αρέσει να μιλάμε για τα του θανάτου, γιατί αισθανόμαστε και αυτό το φόβο. Όμως εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραίο να μιλάς, να ξορκίζεις αν θες αυτή την αίσθηση, του μακάβριου της υπόθεσης, οπότε θα ήθελα να ρωτήσω αφενός, αν εσείς πιστεύετε ότι οι άνθρωποι που εργάζονται σε αυτά τα επαγγέλματα έχουν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά σαν οι χαρακτήρες τους, οι περσόνες τους, αν θέλετε. Αν εσείς, όταν καταπιαστήκατε λοιπόν με το να το σκηνοθετήσετε αυτό, αν παρατηρήσατε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, συμφωνώ πάρα πολύ με τον τρόπο που το παρουσιάσατε και πρέπει να σας πω ότι και εγώ είχα μια πολύ μεγάλη απορία. Ξεκίνησα θεωρώντας ότι μάλλον θα έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Εκεί που κατέληξα είναι ότι ενώ εξωτερικά μοιάζουν να διαφέρουν πάρα πολύ όλοι αυτοί οι άνθρωποι μεταξύ τους, η ενασχόλησή τους καθημερινά με το ζήτημα του θανάτου έχει δώσει όμως κάτι κοινό σε όλους, το οποίο πιστεύω ότι είναι στην πραγματικότητα μια αντίληψη για τη ζωή, η οποία είναι πιο βαθιά και μια μεγάλη ευχαρίστηση για αυτό που ζουν σήμερα. Δεν σημαίνει βέβαια ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν ξεπεράσει το φόβο του θανάτου, μάλιστα και οι ίδιοι το υπογραμμίζουν, αλλά νομίζω ότι το κοινό τους χαρακτηριστικό είναι αυτό, η μεγάλη χαρά για τη ζωή. Άρα το να βλέπεις καθημερινά μια τέτοια εικόνα όχι μόνο δεν σε ναρκώνει ψυχικά, αλλά σου δημιουργεί την αίσθηση του να δράξεις την ημέρα και να ζήσεις όσο περισσότερο γίνεται, το οποίο είναι απόλυτα θετικό. Μέσα από ένα θέμα μακάβριο να βγαίνει ένα τόσο θετικό μήνυμα, το οποίο νομίζω ότι έχουμε ανάγκη πιο πολύ από ποτέ, γιατί οι συνθήκες που επικρατούν γύρω μας είναι πέραν του δέοντος και κατά τη γνώμη μου, αλλά και γενικότερα θεωρώ απαισιόδοξες. Οπότε αυτό είναι το μήνυμα που θέλετε να περάσετε μέσα από το ντοκιμαντέρ. Τι θα θέλετε να κρατήσει δηλαδή ο θεατής? Όταν ξεκίνησα λοιπόν να σκέφτομαι... Ακριβώς. Εγώ ξεκίνησα να φτιάξω ένα ντοκιμαντέρ το οποίο θα ήταν πολύ πιο βαρύ, ενδεχομένως πολύ πιο φιλοσοφικό, αλλά τα κωμικά στοιχεία τα οποία προέκυψαν μέσα από τους ίδιους τους πρωταγωνιστές τους, είναι τελικά και αυτό που θέλω να κρατήσουν οι θεατές που θα έρθουν να το δούνε. Είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι για όλους μας δύσκολο να το ζητήσουμε, ειδικά αυτές τις εποχές, αλλά μέσα στην ανθρώπινη ζωή είναι και αυτό το κομμάτι. Και όσο πιο πολύ εξοικειωνόμαστε και το βλέπουμε μια θετική ματιά, θα αλλάξει και η ίδια μας η ζωή τελικά. Εγώ το βρίσκω... Εντάξει, εγώ τώρα μιλάω σαν θεατής που το βρίσκω εξαιρετικά ενδιαφέρον, γιατί είμαι και αυτή τη σχολή, λίγο του πιο μαύρου χιούμορ, του πιο κοινικού. Μ' αρέσουν αυτά και τα θέματα. Οπότε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας και σας εύχομαι να είστε έτσι πάντα δημιουργικοί και αντισυμβατική, θα πω, γιατί είναι αντισυμβατικό το θέμα και τα θέλουμε αυτά. Μας αρέσουν πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάντα δημιουργική, σας εύχομαι. Ευχαριστώ. Γεια σας. Μία ακόμα εκπομπή του 7 ημέρες σινεμά έφτασε στο τέλος της και εμείς σήμερα, όπως είπα, είχαμε την τιμή και τη χαρά να μιλήσουμε με τους δημιουργούς των ντοκιμαντέρ αυτών και ελπίζω πως μέσα από αυτές τις μικρές συνεντεύξεις να σας δώσουμε και εσάς μία τροφή για σκέψη και γόνιμο προβληματισμό.
Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη στις 10 η ώρα εδώ στο Ιόνιαν και μέχρι τότε σας εύχομαι να είστε καλά και καλό σας βράδυ.